που αντέχει, που μπορεί να ανταπεξέλθει στις προκλήσεις των καιρών. Κυρίες και κύριοι, γνωρίζω τον Γεράσιμο Γιακουμάτο πάρα πολλά χρόνια, από μικρό παιδί. Είχα τη τύχη και την τιμή και το γνώρισα κι εγώ από τα πρώτα μου βήματα. Πάντοτε όταν μιλάει κάπου, χαίρομαι να πηγαίνω γιατί απολαμβάνω να τον παρακολουθώ με την ευθύτητά του και τον αρθορμητισμό του να τοποθετείται πάντα ενώπιόν μας. Και οφείλω να σας ομολογήσω από τα χρόνια που ήμουνα στην νεολαία του κόμματός μας, ότι πάντοτε από όπου και αν πέρασε, από όποια θέση και να ήταν, και με κάθε ευκαιρία και αφορμή, όποτε και να πηγαίναμε κοντά του, η πόρτα του ήταν ανοιχτή, όποτε και να είχαμε κάποιο πρόβλημα, πάσχιζε μαζί με εμάς για να το λύσουμε. Και νομίζω ότι είναι από εκείνους που πάντοτε όταν το αναζητούμε τον βρίσκουμε. Και δεν είναι μόνο ότι έχει αυτή την αμεσότητα μαζί μας και την επικοινωνία, είναι και ότι είναι αποτελεσματικός. Από τα χρόνια εκείνα μέχρι και σήμερα παραμένει το ίδιο αποτελεσματικός. Σας το λέω αυτό έχοντας προσωπική εμπειρία. Την ίδια αμεσότητα είχε τα προηγούμενα χρόνια, όταν ως νεότεροι τότε να συζητούσαμε για διάφορα θέματα. Την ίδια αμεσότητα έχει και τώρα, στην τελευταία θέση που είχε ως υφυπουργός για τα θέματα αρμοδιοτήτων του, όταν απευθυνθήκαμε σε εκείνον ως δημοτική αρχή για να επιλύσουμε σημαντικά ζητήματα που αφορούν το Δήμο μας. Θέλω λοιπόν να τον καλωσορίσω στην πόλη μας. Για μας είναι τιμή και χαρά να είναι εδώ και είναι και τιμή και χαρά και για μένα προσωπικά να τον καλωσορίζω, κύριε Υπουργέ. Θέλω να το ευχηθώ ολόψυχα, καλή επιτυχία, να έχει πάντα αυτό το κέφι, αυτό το μεράκι, αυτό το ενθουσιασμό, να δημιουργεί σε όλους μας πάντοτε αυτόν τον ηλεκτρισμό όταν είναι μαζί μας και να είναι γερός και δυνατός, να προχωράει μπροστά και εμείς μαζί του. Να είστε καλά και σας καλώ στο βήμα. Φίλοι και φίλες της Νέας Δημοκρατίας, μαχητές της Ελλάδας και μαχήτριες, 25 του μηνός την ερχόμενη Κυριακή, σε 3 μέρες, έχουμε εκλογές. Αυτές οι εκλογές δεν είναι να επιλέξουμε ένα κόμμα. Αν θα βγει η Νέα Δημοκρατία ή θα γύρευε. Αυτές οι εκλογές έχουμε να επιλέξουμε σε ποιο κόσμο θα ζήσουμε. Και το λέω αυτό για